Γεια σας! Σήμερα θα διαβάσουμε ένα κλασικό παραμύθι. Από ποιον όμως? Το έχουν γράψει πολλοί. Ο Τζιαμπατίστα Μπαζίλε, ο Σαρλ Περό και οι αδερφοί Γκριμ. Βέβαια, πιο γνωστό έγινε από τους αδερφούς Γκριμ και έτσι ξέρουμε σήμερα το παραμύθι αυτό. Και ποιο είναι το παραμύθι μας αυτή την εβδομάδα? Η σταχτοπούτα. Τη βλέπετε και στις φωτογραφίες. Είναι παντού με μία σκούπα και μαζεύει στάχτη. Ας ξεκινήσουμε. Η σταχτοπούτα ήταν ένα όμορφο και καλό κοριτσάκι που ζούσε σε μια μακρινή χώρα μαζί με την κακιά μητριά της που είχε 2 άσχημες και κακές κόρες. Βλέπετε, η σταχτοπούτα καθαρίζει το πάτωμα. Καθώς μεγάλωνε το ορφανό κορίτσι, γινόταν όλο ένα και ομορφότερο. Και οι ζηλιάρες αδερφές της που τη μισούσαν, τη μεταχειρίζονταν σαν δούλα, βάζοντάς την να κάνει τις πιο βαριές δουλειές. Μια μέρα ο βασιλιάς αποφάσισε να κάνει προς τιμήν του πρίγκιπα ένα μεγάλο χορό, στον οποίο προσκαλούσε όλα τα κορίτσια του βασιλείου του. 3 προσκλήσεις. Η μητριά όμως δεν αφήνει τη σταχτοπούτα να έρθει στο παλάτι. Και η σταχτοπούτα θα ήθελε να πήγαινε πολύ στο χορό. Όμως η μητριά της και οι κακές κόρες της, αφού την εξανάγκασαν να δουλέψει όλη τη μέρα για να τις βοηθήσει να ντυθούν, την άφησαν μόνη να κλαίει μέσα στη μεγάλη κουζίνα. Η καημένη σταχτοπούτα κλαίει. Η καλή νεράιδα την άκουσε. Μια καλή νεράιδα εμφανίστηκε μπροστά της, αποφασισμένη να ικανοποιήσει το κοριτσάκι. Και με ένα χτύπημα του ραβδιού της μεταμόρφωσε τα κουρέλια της σε ένα εξαίσιο φουστάνι και μια χοντρή νεροκολοκύθα σε ένα ομορφότατο αμάξι που το έσερναν 4 άλογα. Η νερά
νεράιδα κάνει τα μαγικά της. Μα τι όμορφο φουστάνι αυτό! Η σταχτοπούτα ανέβηκε στην άμαξα πανευτυχής και αποχαιρέτησε την καλή νεράιδα που τη συμβούλεψε να γυρίσει σπίτι πριν από τα μεσάνυχτα, γιατί ύστερα θα λύνονταν τα μάγια. Γεια σου, καλή νεράιδα! Να και η άμαξα. Σαν έφτασε στο παλάτι του βασιλιά η σταχτοπούτα, όλοι θαύμαζαν τα πλούτη και την ομορφιά της. Ως και ο πρίγκιπας χόρεψε μαζί της, ενώ η μητριά και οι κόρες της που δεν την είχαν αναγνωρίσει έσκαγαν από το θυμό τους. Μα ποια είναι αυτή πια? Η σταχτοπούτα και ο πρίγκιπας χορεύουνε μαζί και όλοι τους θαυμάζουνε. Η σταχτοπούτα ήταν τόσο ευτυχισμένη που δεν κατάλαβε πόσο γρήγορα πέρασε η ώρα. Έτσι, όταν το ορολόι άρχισε να χτυπάει μεσάνυχτα, εκείνη εγκατέλειψε τρέχοντας το παλάτι, χάνοντας όμως τη σκάλα το ένα της γυάλινο γοβάκι. Περίμενε! Πού πας? Γιατί τρέχεις? Η ώρα είναι 12 και η σταχτοπούτα τρέχει για να πάει στο σπίτι της. Ούψ, κοιτάξτε, της έφυγε το γοβάκι. Η άμαξά της την περιμένει. Μετά από λίγες μέρες, ο πρίγκιπας, ερωτευμένος με εκείνο το ωραίο κορίτσι που το είχε βάλει στα πόδια, ανήγγειλε πως θα παντρευόταν όποιο κορίτσι βρεθεί να του ταιριάζει το μικρό γυάλινο γοβάκι που βρήκε στη σκάλα του παλατιού. Όμως κανένα κορίτσι δεν είχε τόσο μικρό πόδι. Το γυάλινο γοβάκι
δεν χωράει στο πόδι της αδερφής της Ταχτοπούτας. Η Σταχτοπούτα κρυφοκοιτάει. Μάταια οι κακές αδερφές της Ταχτοπούτας δοκίμασαν να φορέσουν το γοβάκι. Τότε σηκώθηκε και η Σταχτοπούτα και ρώτησε ντροπαλά αν μπορούσε και αυτή να το δοκιμάσει, και όταν τα κατάφερε... Όταν τα κατάφερε, ο πρίγκιπας την αναγνώρισε και την οδήγησε στο παλάτι του για να την παντρευτεί και να την κάνει πριγκίπισσα. Η Σταχτοπούτα φόρεσε το γοβάκι. Ο πρίγκιπας και η Σταχτοπούτα θα παντρευτούνε. Ο πρίγκιπας την ερωτεύτηκε. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Εάν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να ακούτε περισσότερα παραμύθια. Γεια!